Ποιοι είστε εσείς, είστε ζόμπι? Ω, ναι! Γεια σου, ομορφούλα, έχεις αγόρι? Τέλεια, επιτέλους θα ξεκουραστώ. Λάκι εγγραφή. Ό,τι πάλι. Παιδιά, η δύναμη των Λάκη για να σταματήσουν τα ζόμπι. 1, 2, 3. Μάλλον τους ξεφύγαμε. Καλά, ήταν πολύ cool πάυσε τον ζόμπι. Ευχαριστούμε πολύ. Ξαφνικά ένα κορίτσι ξεπηδά από το δέντρο και δεν φαίνεται να είναι πολύ φιλική. Από ό,τι φαίνεται παρεξήγησε τα ζόμπι, νόμιζε ότι είναι φίλη της. Ας δώσουμε κουράγιο σε όλους. Τώρα που είμαστε όλοι μαζί, μπορούμε να τα καταφέρουμε. Τώρα πρέπει να βρούμε κάποιον. Ζήτω, θα έχω καινούρια φίλη. Ποιοι είστε εσείς, είστε ζόμπι? Όχι, είμαι οπλισμένη. Ω, ναι! Γεια σου, ομορφούλα, έχεις αγόρι? Έγινε ζόμπι. Ω, τέλεια, αυτό είναι για σένα. Ευχαριστώ. Ο συνήθως αυτός βρήκε κοπέλα. Πιτσουνάκια, έχουμε ζόμπι εδώ πέρα. Καλά την παλεύετε, έχουμε ζόμπι σας λέω. Επιτέλους. Γιατί δεν μας ειδοποίησες? Εγώ, αφού δεν πεθαίνουμε έτσι κι αλλιώς. Δεν ξέρω για σένα, αλλά για μένα και την Άννη είναι πολύ νωρίς ακόμα. Ρε, ούστα από εδώ. Πεδίο ελεύθερο. Θέλω να πιω κάτι. Κάτια, φέρε λίγο νερό. Τι, γιατί εγώ? Γιατί είσαι πιο γενναία. Α, Η μικρότερη α, και πιο νόστιμη. α, τι? Το λέει ξεκάθαρα, πρέπει να φύγουμε γρήγορα από εδώ πέρα. Θέλουνε να πιούνε, φαίνεται ότι δεν έχει μείνει καθόλου νερό σε καμία. Ψάχνουνε στο χάρτη μήπως βρούνε την κοντινότερη πηγή στην περιοχή. Σταματήστε. Λέει εκεί πέρα που θα βρούμε καθόλου νερό. Θα ρίξω μια ματιά. Δυστυχώς δεν θα τα καταφέρουν να πάνε πολύ μακριά. Αχ, ξαφνικά θα τους επιτεθούν τα ζόμπι τελικά. Παναγιά μου, τι τραβάνε! Είμαστε τυχεροί αυτή τη φορά, δεν υπάρχει κανένας εδώ πέρα. Καλά, αυτοί από πού ήρθανε? Έλα, χτύπα τον με τα πόδια σου. Γονατιά, κλωτσιά, κλωτσιά, γονατιά. Χτύπα τον, λύσαξε το. Πάμε. Πού πάτε, δεν τους έκλεισατε ακόμα? Καλά, πώς θα ξεφύγουμε από τα ζόμπι? Για να ξεφύγουν από τα ζόμπι, οι φίλες ανάψανε φωτοβολίδες. Φυσικά τα ζόμπι δεν είχαν δει ποτέ ξανά φωτοβολίδες. Και σαν τους τυφλοπόντικες περπατούσαν γύρω-γύρω χωρίς να καταλαβαίνουν τι έχει συμβεί. Τα θύματα ξέφυγαν. Θα πεθάνουμε όλοι! Ομορφούλα, κολλά 5. Καλά που θα βρούμε τις φωτοβολίδες. Τι να τις κάνουμε τις βόμβες? Θα το παίξουμε φυσικά. Θα τους ρίξουμε νηφίτσες. Έλα νηφίτσα, ρίξε βρωμίτσα, τσάκισε τα ζόμπι. Ευχαριστώ νηφιτσόνι. Δες, αντάκωσα ένα ζόμπι. Είχε λέει ότι αυτά βοηθάνε.
ψάχνεις εκεί? Μελισσόχορτο! Βασικά είναι σκέτο χόρτο. Χόρτο, θα πεθάνουμε όλοι! Πού είναι το μελισσόχορτο? Εγώ το έδεσα ήδη. Τι αυτό ήταν? Μα το μελισσόχορτο βοηθάει. Έτσι λέει η γιαγιά μου. Να το και το νεράκι. Καλά είσαι βλαμμένο παιδί μου, είναι βρώμικο. Και πώς περιμένεις να το καθαρίσω? Επιτέλους βρήκανε την πολυπόθητη πηγή. Για μισό λεπτό, δεν μπορείτε να πιείτε νερό από αυτό. Δεν γίνεται να πίνετε νερό χωρίς να έχει φιλτραριστεί. Σε ένα πλαστικό μπουκάλι, βγάλτε τον πάτο και βάλτε ένα φίλτρο στο λαιμό του. Και συλλέξτε νερό σε ένα μπουκάλι. Το φίλτρο μεταφέρει το νερό κυριολεκτικά σταγόνα-σταγόνα, οπότε χρησιμοποιήστε ένα μπουκάλι αντί το χέρι σας. Ναι, καλύτερα που είμαι ανώριμος. Καλά, ποιος είπε ότι δεν είσαι? Τουλάχιστον είναι καλύτερο από το να είσαι ζόμπι. Τι θα κάνουμε? Ωραία, βρήκες ώρα να ξεκουραστείς. Καλά, έγινε ζόμπι. Όχι, ούτε ραντεβού δεν βγήκαμε ακόμη. Ραντεβού. Όχι, δεν είσαι ο τύπος μου. Κοίτα ένα ωραίο αγόρι εκεί. Δεν πήγαινε. Αφού είστε μια χαρούμενη ατμόσφαιρα, να την κάνουμε εμείς. Όχι, πάλι τα ίδια. Για μισό, δεν είδα τα βίντεο. Ναι. Ένα ολόκληρο πλήθος από ζόμπι εμφανίζεται κάτω από τους ήχους πυροβολισμού σε μια παράκτια δασική ζώνη. Γίνεται πολύ επικίνδυνο εδώ. Πρέπει να δραπετεύσετε επειγόντως στο νερό και να κολυμπήσετε. Πιο γρήγορα, είναι ήδη κοντά, πιο γρήγορα. Τα κορίτσια αρπάζουν μια σχεδία και τη μεταφέρουν γρήγορα στη θάλασσα. Είναι καλό που τα ζόμπι φοβούνται το νερό. Είναι τόσο κρύο. Δεν μπορούμε να μπούμε στο νερό. Τα κορίτσια κολυμπάνε. Και εγώ δεν έχω μαγιό μαζί μου. Και το κινητό μου. Ναι, αλλά τα παιδιά που μας βλέπουν θα μας πούν πώς να πάρουμε το κινητό μας από τα ζόμπι. Κάντε like και να συνεχιστεί η ιστορία. Και να κάνετε πολλά like, μην τσιγκουνεύεστε. Είμαι όμορφος. Έλα, πάμε να το γυρίσουμε. Τώρα θα γυρίσει η Κέιτ. Όρος έχει μια καταπληκτική ιδέα για τα κόμματα από παπίρ. Κοίτα το σκευωρό. Κουνούπι. Τι μάθα. Εντάξει, πάμε. Από πού ήρθατε εσείς? Ευχαριστώ, νεφιτσόνι. Και εσύ? Όχι έτσι, παιδιά. Ναι, 1, 2, έλα πάμε. Πάμε πάλι, δεν ήταν καλό. Ροζ, έλα, συγκεντρώσου λίγο. Θα εισήπτες, όλο γελάς. Έλα, Κέιτ, Άννα, προσοχή παρακαλώ λιγάκι. Έλα, πάμε. Ωραία, πάμε άλλη μία. Άψου! Αυτό το... ας πάμε άλλη μία φορά τελικά. Άλλη μία φορά τελικά. Φύγε από το, πήγαινε σε αυτούς, ωραίο αγόρι αυτός. Πήγαινε εκεί. Ο Ντίμα.